Ο σύγχρονος πολιτισμός βασίζεται στη βιομηχανία και την τεχνολογική ανάπτυξη. Ο μέσος άνθρωπος εκμεταλλεύεται τις δυνατότητες πληθώρων ηλεκτρονικών συσκευών και μηχανημάτων στην καθημερινότητά του, απλοποιώντας έτσι και εμπλουτίζοντας τη ζωή του. Ωστόσο, η αδυναμία ή η αυλεψία μας για την διασφάλιση της μέγιστης μακρόβιας λειτουργικότητας των μηχανημάτων αυτών είναι κύριος παράγοντας περιβαλλοντικών και οικονομικών προβλημάτων. Και ποιο να κατηγορήσεις άλλωστε, καθώς για πολλές από τις συσκευές που χρησιμοποιούμε στην καθημερινότητά μας είναι λιγότερο κοστοβόρο να τις αντικαταστήσεις παρά να τις επισκευάσεις όταν εμφανίσουν βλάβη. Η μόνη μερική λύση που κυρίως εφαρμόζεται στη βιομηχανία είναι η προγραμματισμένη συντήρηση των μηχανημάτων, κάτι που επιφέρει σημαντικό κόστος χρόνου και χρήματος σαν αντίτιμο. Πλέον όμως, ζούμε στην νέα IoT era, όπου η συντριπτική πλειοψηφία των συσκευών έχουν σένσορες και πρόσβαση στο διαδίκτυο. Θαρώ οπότε πως υπάρχει καλύτερη λύση στο τεράστιο πρόβλημα αυτό. Χρησιμοποιώντας τις γνώσεις μου στα μαθηματικά, τη μηχανική μάθηση και τον προγραμματισμό, σας προωθώ ένα νέο τρόπο συντήρησης, την προγνωστική συντήρηση. Γεια σας, ονομάζομαι Σκαντζής Κωνσταντίνος, προπτυχιακός φοιτητής του Τμήματος Ηλεκτρολόγων Μηχανικών και Τεχνολογίας Υπολογιστών του Πανεπιστημίου Πατρών, και στα επόμενα λεπτά θα σας παρουσιάσω το AI project μου με τίτλο Smart Data Enabled Maintenance Strategies The Path to Operational Excellence. Πλέον θα προβλέπουμε μια βλάβη και θα την αποτρέπουμε πριν καν συμβεί με το ελάχιστο κόστος, επιτυχάνοντας έτσι μέγιστη λειτουργικότητα και μακροβιότητα της συσκευής. Το project μου χωρίζεται σε 4 κύρια μέρη. Μέρος 1. Συλλογή δεδομένων. Για το project μου χρησιμοποίησα το dataset AI4i του site Kaggle. Επέλεξα το συγκεκριμένο dataset καθώς είναι πρακτικό και αντικατοπτρίζει την πραγματικότητα. Μηχανές σε παραγωγικές μονάδες ενός χωροστασίου έχουν πρόσβαση στο διαδίκτυο και σε σένσορες ώστε να μπορούν να στείλουν χρήσιμες πληροφορίες σε κάποιο server. Σχετικά με το dataset. Πρόκειται για ένα πίνακα 10.000x6. Για να μπορώ να ισχυριστώ αξιοπιστία στην ακρίβεια πρόβλεψη των AI μοντέλων που δημιούργησα, χώρισα το dataset σε 2 μέρη. Το training set και το test set. Με το training set εκπαιδεύω τα μοντέλα μου και με το test set αποδεικνύω ότι τα μοντέλα μου μπορούν να ανταπεξέλθουν και να προβλέψουν σωστά σε νέα δεδομένα που δεν έχουν ξαναδεί. Μέρος 2. Ανάλυση δεδομένων και εξάλληψη θορύβου. Μερικοί από εσάς θα έχουν παρατηρήσει κάποια προβλήματα. Τα δεδομένα στα οποία έχουμε πρόσβαση είναι λίγα, κάτι που προσεγγίζει και την πραγματικότητα για μικρούς οργανισμούς και επιχειρήσεις. Επίσης, εάν θεωρήσουμε ένα AI μοντέλο ως στατιστικό μοντέλο, τότε καταλαβαίνουμε ότι πάμε να επιλύσουμε ένα πρόβλημα λιγοδιάστατο, μόλις 5 διαστάσεις για εισόδους. Πλέον, γίνεται εμφανές ότι γνωστές τεχνικές εξάλληψης θορύβου, όπως PCA, auto-encoding κτλ., δεν θα μας οδηγήσουν στα βέλτιστα αποτελέσματα. Εδώ, υπερήφανα μπορώ να πω ότι προσφέρω λύση χρησιμοποιώντας ως τεχνική εξάλληψη θορύβου έναν data engineering αλγόριθμο που εγώ δημιούργησα. Data engineering algorithm. Θεωρώ κάθε είσοδο ως τυχαία μεταβλητή, όπου κάθε μία ανήκει σε 2 κατανομές. Η μία εκφράζει την πιθανότητα να εμφανίσει βλάβη μια μηχανή βάσει μιας συγκεκριμένης μέτρησης και η άλλη το αντίθετο. Οι κατανομές θεωρώ πως περιγράφονται από γκαουσιανούς πληθυσμούς και μπορούν να μελετηθούν βάσει τη μέση τιμή τους και τη διασπορά τους. Πλέον, μπορώ να ισχυριστώ ότι μία είσοδος έχει πολύ θόρυβο όταν οι κατανομές που δημιουργεί είναι πολύ όμοιες μεταξύ τους, δηλαδή έχουν πολύ κοινό εμβαδόν. Επομένως, ο στόχος μας είναι να δημιουργήσουμε νέες μεταβλητές, όπου οι κατανομές τους θα έχουν το ελάχιστο κοινό εμβαδόν. Με trial and error, ανακάλυψα νέες τεχνητές μεταβλητές, που είναι κυρίως μη γραμμικοί συνδυασμοί των αρχικών, οι οποίες έχουν πολύ λιγότερο θόρυβο συγκριτικά με τις αρχικές και είναι περισσότερες σε αριθμό. Μέρος 3. Μοντελοποίηση. Συνολικά, έγραψα κώδικα για 3 διαφορετικές δομές. Ένα αλγόριθμο πανδρόμησης, ένα feed-forward neural network που επιστρέφει την πιθανότητα να εμφανιστεί βλάβη και την πιθανότητα να μην εμφανιστεί βλάβη, και ένα feed-forward neural network που επιστρέφει binary output, 0 ή 1. Αλγόριθμος πανδρόμησης για binary classification. Κάθε είσοδος xi πολλαπλασιάζεται με ένα βάρος wi που έχει αρχική τιμή 0. Επίσης, ορίζω και μία ελεύθερη παράμετρο w για επιπλέον ευελιξία. Ορίζω με ψ την μεταβλητή με τιμή το άθροισμα των γινωμένων αυτών και της ελεύθερης παραμέτρου, και η έξοδος του μοντέλου είναι η τιμή f του ψ, όπου f του χ ένα μη γραμμικό φίλτρο της αρεσκίας μου. Στην περίπτωση αυτή, χρησιμοποίησα συνδυασμούς της βηματικής συνάντησης. Όσο εκπαιδεύεται το μοντέλο, γίνεται μια πρόβλεψη. Ύστερα, υπολογίζεται το λάθος της πρόβλεψης μέσω ενός loss function και τα βάρη τροποποιούνται με στόχο την ελαχιστοποίηση του λάθους σε επόμενες προβλέψεις. Loss function. Το λάθος πρόβλεψης υπολογίζεται ως εξής. Γίνεται επισκόπηση στα δεδομένα που έχει δει μέχρι τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή το μοντέλο. Κάθε φορά που προβλέπει βλάβη και είναι λάθος, το loss παράμετρο αυξάνεται κατά 1. Και όταν γίνεται το αντίθετο, το loss παράμετρο αυξάνεται κατά 1 συντελεστή βάρους νη μεγαλύτερο του 1.
Ο συντελεστής βάρους χρησιμοποιείται για εξισορρόπηση, καθώς περίπου το 97% των δεδομένων στα οποία έχω πρόσβαση είναι απομετρήσεις όπου οι μηχανές δεν χαλάνε. Θέλω το μοντέλο μου να κάνει σωστές προβλέψεις σε όλες τις περιπτώσεις και να μην προβλέπει διαρκώς ότι η μηχανή δεν θα έχει βλάβη ώστε να επιτύχει 97% ακρίβεια πρόβλεψης. Feed-forward Neural Network 1. Αρχιτεκτονική. Το νευρονικό δίκτυο αποτελείται από 4 layers: input layer, 2 hidden layers και ένα output layer, με 754 ελεύθερους παραμέτρους συνολικά. Το layer εξόδου έχει 2 νευρώνες. Ένας δίνει την πιθανότητα να εμφανιστεί βλάβη στη μηχανή και ο άλλος το αντίθετο. Πώς λειτουργεί? Αφαιρετικά λειτουργεί ως εξής: προώθηση πληροφορίας, πρόβλεψη, υπολογισμός λάθους της πρόβλεψης, αναβάθμιση των παραμέτρων με στόχο τη σύγκληση της συνάρτησης υπολογισμού λάθους σε ελάχιστο. Κάθε νευρώνας δέχεται είσοδο μια ακολουθία από εισόδους πολλαπλασιασμένες με μία από τις ελεύθερες παραμέτρους και αθροίζεται με μία ακόμα σταθερά για extra biasing. Οι νευρώνες στα hidden layers περνάνε την ακολουθία αυτή από ένα activation filter το οποίο προσκομίζει μη γραμμική συμπεριφορά στο δίκτυο αυτό. Στο output layer, η είσοδος περνάει από το φίλτρο κανονικοποίησης softmax, το οποίο μετατρέπει μία πληροφορία σε πιθανότητες. Cost function. Το cost function που επέλεξα αποτελείται από 2 συναρτήσεις: την συνάρτηση υπολογισμού λάθους του πρώτου νευρώνα εξόδου και την συνάρτηση υπολογισμού λάθους του δεύτερου νευρώνα εξόδου. Συνολικά είναι κλαδική συνάρτηση, όπου κάθε κλάδος είναι συνδυασμός των συναρτήσεων F του χ ίσον χ, J του χ ίσον C όπως σε μια σταθερά και H του χ ίσον χ επιλογάριθμος χ. Οι συναρτήσεις F και J παίζουν τον ίδιο ρόλο εξισορρόπησης όπως και στον αλγόριθμο παλινδρόμησης. Η H του χ όμως πιστοποιεί ότι το μοντέλο είτε θα συγκλίνει ευσταθώς σε τοπικό ακρότατο, είτε θα έχει overflow προβλήματα στο πρόγραμμα. Backpropagation. Η συνάρτηση κόστους που ανέφερα αναδομικά μπορεί να αποδειχθεί ότι είναι συνάρτηση όλων των ελεύθερων παραμέτρων του νευρονικού δικτύου, καθώς και των εισόδων και εξόδων οποιοδήποτε στρώματος του δικτύου. Οπότε, για να αναβαθμίσω μια ελεύθερη παράμετρο, αρκεί να βρω την παράγωγο της συνάρτησης κόστους ως προς την παράμετρο αυτή. Feed-forward Neural Network 2. Σχεδόν όλα είναι ίδια με το πρώτο δίκτυο. Ωστόσο, έχουμε ένα νευρώνα εξόδου με αποτέλεσμα τη συνάρτηση υπολογισμού λάθους να είναι διαφορετική. Παρά τις ομοιότητες τους, δίνουν αρκετά διαφορετικές αποδόσεις. Το δημιούργησα πιο πολύ για σύγκριση. Μέρος 4. Hyperparameter Tuning and Results. Με trial and error, βρήκα τις κατάλληλες τιμές για τις υπερπαραμέτρους των AI μοντέλων μου και τα καλύτερα αποτελέσματα που πήρα είναι τα παρακάτω. Θα δοθούν από το χειρότερο προς το καλύτερο. Συμπεράσματα. Καθ' όλη τη διάρκεια αυτή τη εργασία, εξερευνήσαμε τη σημαντικότητα και το δυναμικό του πρωτοποριακού και ενεργού τρόπου προγνωστικής συντήρησης, predictive maintenance, στο σύγχρονο βιομηχανικό κόσμο. Ανακαλύψαμε πως η χρήση προηγμένων τεχνικών ανάλυσης δεδομένων και μηχανικής μάθησης μπορεί να επιτρέψει την πρόβλεψη ανομαλιών και βλαβών σε μηχανήματα και εξοπλισμό πριν καν συμβούν. Το καλύτερο μοντέλο μου προσφέρει προβλέψεις με ακρίβεια 92,4% σε όλες τις προβλέψεις και 87,28% στις προβλέψεις για εμφάνιση βλάβης σε ένα μηχάνημα. Ανέλυσα τρόπους ελαχιστοποίησης θορύβου σε δεδομένα πραγματικού χρόνου από σένσορες ενσωματωμένους στα μηχανήματα, καθώς και δημιούργησα δίκτυα ψηφιακών νευρώνων από τη βάση και ανέλυσα όλα τα απαραίτητα βήματα. Ως επιστήμονες μηχανικοί, έχουμε ακόμα πολλά να ανακαλύψουμε και να εξερευνήσουμε στο τομέα της προγνωστικής συντήρησης. Οι τεχνολογίες και οι μέθοδοι εξελίσσονται συνεχώς, ανοίγοντας νέους ορίζοντες για τη βελτίωση της αξιοπιστίας, της αποδοτικότητας και της διαχείρισης των βιομηχανικών συστημάτων. Με τη σωστή χρήση της προγνωστικής συντήρησης, μπορούμε να προωθήσουμε την τεχνολογική πρόοδο και να δημιουργήσουμε πιο αξιόπιστες, φιλικές προς το περιβάλλον, ασφαλείς και αποδοτικές βιομηχανικές διαδικασίες. Είναι ένας σημαντικός τομέας που συμβάλλει στη βιωσιμότητα των επιχειρήσεων και στην πρόοδο της κοινωνίας μας.